δυστυχώς για μας η χρονιά δεν άρχισε καλά. Και αυτό οφείλεται καθαρά, πεντακάθαρα, σε κάποιους που για λόγους που μόνο αυτοί ξέρουν ήρθαν σήμερα στην καρδίτσα και στην κυριολεξία αλλοιώσαν ένα αποτέλεσμα. Η ομάδα μας ήταν μεταμορφωμένη σε σχέση με τα τελευταία παιχνίδια. Για 60 λεπτά απέδωσε θαυμάσιο ποδόσφαιρο. Δυστυχώς ο πρώτος βοηθός, ο κύριος Τσακουτζίδης από την Κοζάνη, είδε ένα offside μόνο αυτός, ακύρωσε ένα κανονικό γκολ, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να εκνευρίσει την ομάδα μας. Σε αυτό βοήθησε ο κύριος Ρούσος, ο διαιτητής του αγώνα, ο άρχοντας του αγώνα, ο οποίος σε όλες τις φάσεις ανέκοπτε με φάουλ, είτε το γρήγορο παίξιμο των παιχτών μας, καθαρίζοντας πολλές φάσεις στο δεύτερο ημίχρονο και με τον τρόπο του συνετέλεσε και αυτός στο να διαμορφωθεί το αποτέλεσμα, αφού και στο 0-2 θα μπορούσε να πάρει τη φάση πάνω του και να τη διακόψει, και στο 0-3 προς έκπληξη όλων είδε πέναλτι σε μια φάση που ο ποδοσφαιριστής μας πήδηξε να πάρει την μπάλα με το κεφάλι. Η μπάλα μπορεί να ακούμπησε στο χέρι του χωρίς να το θέλει, και ο άρχοντας, εμείς από την πλευρά μας θέλουμε να πούμε στον κόσμο να κάνει υπομονή. Θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε όσο γίνεται περισσότερο την ομάδα, να την ενισχύσουμε, και είμαι σίγουρος πως από το παιχνίδι της Κυριακής η ομάδα θα αρχίσει να δείχνει ένα διαφορετικό πρόσωπο και να παίρνει